Αγαπημένοι μας διαδικτυακοί τηλεθεατές, πάμε στο επόμενο μας προϊόν που παρέχουμε στο e-shop μας, το πανί καθαρισμό από μικροίνες, γνωστό και μη εξαιρεταίο. Πιστεύω, σύμφωνα και με τα όσα έχω δει και αντιληφθεί, ιδιαιτέρως αγαπημένο από τις νοικοκυρές, ιδιαιτέρως αγαπημένο των νοικοκυρών βασικά. Λοιπόν, τα συγκεκριμένα πανάκια μικροϊνών είναι εξαιρετικά για στέγνομα και γυάλισμα. Οι πολύ μαλακές ίνες μικροφίπρας επιτρέπουν την άμεση απορρόφηση υγρών για την εύκολη επάλυψη του κεριού ή άλλης γυαλιστικής ουσίας σε ξύλινες επιφάνειες χωρίς να γδέρνουν και χωρίς να αφήνουν στίγματα ιχνούδια επάνω της. Και λογικά για να έχει τόση επιτυχία κάποιος λόγος θα υπάρχει. Τιμές σε επόμενο βίντεο.